Γεια σας, αυτό είναι ένα καρότσι μεταφοράς ελαστικών, επιβατικών, Jeep, SUV και ελαφρών φορτηγών. Η ιδιαιτερότητα αυτού του καροτσιού είναι ότι οι δαγκάνες που διαθέτει ανοιγοκλίνουν με την ευκολία του ότι μπορεί να πιάσει μία ντάνα ελαστικών διαμέτρου 45 εκατοστών έως και 85-87 πόντους εκατοστών ελαστικά. Οι ντάνες μπορούν να αποτελούνται από 6-7 φαρδιά ελαστικά έως 12-13 πιο στενά ελαστικά. Με την ίδια ευκολία, όπως βλέπετε, μπορεί να πάρει την ντάνα με τα φαρδιά ελαστικά χωρίς ιδιαίτερο κόπο, να τα μεταφέρετε στην αποθήκη, στο φορτηγό για την παραγγελία σας, στα ράφια. Να το τοποθετήσουμε εδώ. Όπως βλέπετε, είναι τίποτα το να κουβαλήσεις 12 λάστιχα με τη μία κίνηση. Επίσης, με την ίδια ευκολία μπορεί να κουβαλήσει και 8 ζανταρισμένα λάστιχα, για παράδειγμα, όπως έχω εδώ πέρα. Όλα αυτά είναι ζανταρισμένα με ιδιαίτερα μεγάλο βάρος. Με την ίδια ευκολία μπορεί να τα κουβαλήσει από την αποθήκη σας, στο χώρο που κάνετε δουλειά, τα αυτοκίνητα, τις αλλαγές σας, είτε αν θέλετε να το έχετε στο γκαράζ για το σπίτι σας. Βλέπετε με πόση ευκολία κουβαλάω 4 ζανταρισμένα ελαστικά και όχι αλουμινίου. Μία ακόμη ευκολία που παρέχει αυτό εδώ το καρότσι είναι ότι όταν θέλετε να γεμίσετε τα ράφια σας, μπορείτε κάλλιστα να φέρετε τα ελαστικά μπροστά στο ράφι που έχετε να κάνετε δουλειά, να το τοποθετήσετε κατά αυτό εδώ τον τρόπο και πολύ εύκολα να γεμίσετε το ράφι χωρίς ιδιαίτερο κόπο και χωρίς να καταπονείτε ιδιαίτερα τη μέση σας. Είδατε με πόση ευκολία, χωρίς να σκύβω, κάνω τη δουλειά σε πολύ λίγο χρόνο. Με αυτό εδώ το καρότσι λοιπόν μπορείτε να κάνετε τη ζωή τη δική σας και των υπαλλήλων σας πιο εύκολη. Όπως είδατε προηγουμένως, αυτό το καρότσι αναφέρεται σε οποιονδήποτε ασχολείται με ελαστικά αυτοκινήτων, Jeep, SUV, ελαφρών φορτηγών, όπως εταιρείες λιανικής πώλησης, χονδρικής πώλησης, εταιρείες διανομής, μεταφορών, ακόμη και για αυτούς που έχουν το αυτοκίνητο ως χόμπι. Ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο. Για οποιοδήποτε πληροφορία ή παραγγελία, επικοινωνήστε μαζί μας στο παρακάτω email.